Έλα. Μάικ. Ακολούθα την αλμυρή χρειά της φωνής μου. Μη κοιτάς. Μάικ. Και κοίτα. Τατά! Πώς φαίνεται? Τι πρόβλημα είχε το παλιό σου αμάξι? Τα. 2 λεξούλες άλλοι. Εξάτοχη οδήγηση. Έλα, μπες. Φύγαμε. Προσαρμόζεται. Τελείωνε ρε! Ξυπνήσαμε τον Πάνθυρα. Τι είναι αυτό? Το. Ω! Τι κοιτάς ρε! Πάτα το κουμπί! Α. Άστο, το έχω. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Μην πειράξεις τίποτα. Εγώ θα το κάνω. Ούψ. Βγες έξω παρακαλώ. Βγες έξω! Περίεργο. Δεν άνοιξε ο αερόσακος. Μου λείπει το παλιό μου αμάξι. Ξέρεις, με το κλινγκ και το κλανγκ και το τσιφ τσαφ και το πλα που έκανε.